Κάτια, πώς είσαι, κορίτσι μου? Καλύτερα. Τι συνέβη, βρε παιδί μου, τα είπαν τα αγόρια? Έλα λίγο μπροστά. Έλα λίγο κοντά. Πέστε μου όλα. Πήγα στο βαν πίσω που μας έφερε. Ήταν ανοιχτές οι πόρτες, φύσηξε αέρας και με χτύπησε έτσι στο... 9 μποφόρ βέβαια ο αέρας, χθες γινόταν μακελιό. Στη λεκάνη μου και στο κεφάλι. Με πήρανε στο νοσοκομείο, έκανα τις κατάλληλες εξετάσεις. Ευτυχώς όλα καλά, δεν έχω κάταγμα ή κάτι. Είσαι εντάξει, δεν είχες διάσηση, δεν είχες κάτι? Όχι, άλλο. Όχι, ήθελα να με κρατήσουν προληπτικά για να, μην να δουν αν δεν είχα πάθει διάσηση. Ζαλίζεσαι? Όχι, όχι, καθόλου. Ωραία. Δεν έχεις φυσικά φωτογραφία, γιατί δεν κατάφερες να διαγωνιστείς. Υπάρχει κάποια η οποία έχει ένσταση στο ότι είναι εδώ σήμερα η Κάτια και να περάσει την επόμενη φάση χωρίς φωτογραφία? Όχι, βεβαίως. Είστε όλες σύμφωνες, είμαστε και εμείς μαζί σας. Αλλά στην επόμενη δοκιμασία σε περιμένουμε δυνατή και αποφασισμένη. Εντάξει, Κάτια μου, περαστικά κορίτσια. Περαστικά. Ευτυχώς έγινε αυτό που ήθελα να γίνει, το ότι η Κάτια θα παραμείνει στο παιχνίδι εφόσον και καμία άλλη δεν έφερε αντίρρηση, γιατί αυτό είναι και το ανθρώπινο. Θεωρώ η κοπέλα δεν έφταιγε αυτό που τη συνέβη. Πιστεύω ότι καμιά φορά δεν είναι κακό λίγο έτσι να λυγίζουμε τους κανόνες και τι θέλαμε όλες να είναι μέσα. Αρχικά για το θυμάμαι την Κάτια, είμαι λίγο εκνευρισμένη. Πολλές κοπέλες έλεγαν κατά τη διάρκεια του σουτ ότι η Κάτια, εφόσον δεν είναι στο σετ, πρέπει να φύγει και αυτό είναι το σωστό. Και το είπε πολύ χαρακτηριστικά η Αλεξία Κούβελα. Και όταν ρώτησε η κυρία Βίκη αν έχει κάποια αντίρρηση, ήμουν σίγουρη ότι κάποια δεν θα σηκώσει το χέρι, γιατί ποια θα σηκώνει το χέρι μπροστά στους κριτές να πει «Οπ, εγώ έχω αντίρρηση».